Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Anime Theories, που για κάποιο λόγο το email το έχω βάλει Anime World. Κανονικά αυτό ήθελα να είναι και το όνομα, αλλά δεν μ' άφηνε. Δεν ξέρω τι φάση, παιδιά. Τέλος πάντων, σήμερα θα μιλήσουμε για μια θεωρία. Για ένα πολύ μεγάλο anime. Όχι κύριες, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Που έχει 1140 επεισόδια αυτή τη στιγμή που γυρίζει το βίντεο. Νομίζω οι περισσότεροι καταλάβετε για ποιο anime θα μιλήσουμε. Είναι για το One Piece. Και η θεωρία μας εξηγεί τι είναι ο θησαυρός του One Piece. Αρχικά δεν έχει πει κάτι τέτοιο όντα, είναι θεωρία που βρήκα εγώ και δεν ξέρω αν ισχύει. Έχει κάποιες σωστές παρατηρήσεις, αλλά δεν νομίζω να ισχύει. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα σας την πω, είναι και πρώτο βίντεο. Ναι, ελπίζω να σας αρέσει. Οπότε να μην καθυστερήσω άλλο, φύγαμε! Λοιπόν, η θεωρία λέει πως το One Piece είναι οι Dragon Balls. Βασικά όχι έτσι. Το νόημα του βίντεο είναι να εξηγήσω τι είναι το One Piece σε σχέση με αυτή τη θεωρία. Η θεωρία λέει πως το One Piece είναι η Dragon Ball, όπως είπα. Αλλά όχι έτσι. Είναι ότι μπορεί το One Piece να είναι μια ευχή. Να μπορεί ο ένας να κάνει την ευχή για όλους. Και ενισχύεται ότι ο Όντα ζήτησε να μάθει την ιστορία του κόσμου, καθώς το συνεννοήθηκε με το πλήρωμά του. Οπότε ουσιαστικά το One Piece είναι μια ευχή. Δεν ξέρω πού να το στηρίξω αυτό, καθώς δεν την πιστεύω και τόσο αυτή τη θεωρία. Δεν είμαι σίγουρος αν ισχύει. Αλλά τώρα που θα σκέφτεστε, εντάξει, πες πως ήταν μια ευχή. Τότε γιατί δεν πήγαινε το πλήρωμα του Ρότζερ, αφού κάποιοι ζούσανε μετά το One Piece. Ας πούμε ο Όντεν θα μπορούσε να είχε πάει και να ζητήσει να ελευθερωθεί το Γουάνο. Η θεωρία λέει πως μπορεί ένα πλήρωμα να κάνει μόνο μία ευχή. Πνίγηκα. Και κάποιοι λένε πως το One Piece ουσιαστικά είναι ένα όπλο που μπορεί να καταστρέψει αυτό το Red Line, νομίζω, αν θυμάμαι σωστά. Και η θεωρία λέει πως ισχύει μόνο αν το ευχηθείς. Γι' αυτό λένε πως είναι ο θησαυρός του One Piece, ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλει με αυτόν. Είναι κάτι που ακόμα και η κυβέρνηση ψάχνει σε κάποια φάση. Ας πούμε σε μια ταινία ο Λούφι βρίσκει ένα πράγμα που του δείχνει που είναι το One Piece. Ωραία. Οπότε δεν μπορεί απλά να είναι κάτι που λέει ο Ρότζερ, θα αφήσω εδώ μια μαγική πέτρα και αν είναι θα φτιάξω και αυτό και όποιος το βρει το βρήκε. Όχι, προφανώς είναι κάτι μαγικό το One Piece. Έτσι λέει η θεωρία, παιδιά, μην μπερδεύομαστε πάλι. Που μέχρι και η CP0, συγκεκριμένα ο Λούτσι, ήθελε να πάρει αυτό το αντικείμενο για να μάθει πού είναι το One Piece. Ήθελε να μάθει. Τελικά δεν έμαθε γιατί ο Λούφι, spoiler alert, το έσπασε το αντικείμενο. Συγγνώμη, έπρεπε να προειδοποιήσω λίγο πιο πριν γι' αυτό. Τέλος πάντων. Αν και κάτι που με μπερδεύει, οι ταινίες γενικά δεν είναι κάνον, οπότε δεν μπορούμε να τις πάρουμε τόσο στα σοβαρά. Αλλά οι χαρακτήρες μέσα είναι κάνον. Για παράδειγμα η Ιούτα είναι κάνον στην ιστορία. Και τώρα που το σκέφτομαι, αν η Ιούτα είναι κάνον, τότε θα μπορούσε να της έχει πει κάτι ο Σάνξ περισσότερο από το Ρότζερ που δεν γνωρίζουμε. Μην ξεχνάτε πως ο Σάνξ ήταν στο πλήρωμα του Ρότζερ. Οπότε θα μπορούσε να έχει πει κάτι στην Ιούτα που δεν έχει πει ο Λούφι. Που δεν έχει πει στον Λούφι, όχι ο Λούφι. Ή ο Λούφι να ξέρει πράγματα για τον Σάνξ που δεν ξέρουμε. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Τέλος πάντων, η ενισχύα. Η θεωρία λέει πως το One Piece είναι μια ευχή. Και η θεωρία λέει πως η Ήμου ευχήθηκε να πεθάνει ο Joy Boy. Δηλαδή η Ήμου είχε πάρει το One Piece πριν το Ρότζερ. Που δεν ισχύει αυτό σίγουρα, δεν νομίζω να ισχύει. Αλλά υπάρχει μια άλλη περίπτωση. Η Ήμου να ξέρει που είναι το One Piece, να έχει κάνει ευχή, αλλά πλέον να μην μπορεί να ξανακάνει ευχή όπως είπαμε. Γιατί ούτως ή άλλως μπορεί να ήταν η ευχή της να πάρει αυτό το Devil Fruit ή αυτή την ικανότητα που έχει να μεταμορφώνει άλλους σε τέρατα, να ελέγχει το σώμα τους.
όπως είδαμε με τους Γκοροσέι και με την Γκάνκο, αν θυμάμαι σωστά. Επίσης έχει κάτι περίεργα βελάκια που φαίνεται λες και είναι ο διάβολος. Οπότε θα μπορούσε η Ήμου να είχε πάει και να είχε κάνει αυτή την ευχή. Αν και τώρα που το σκέφτομαι δεν βγάζει τόσο νόημα. Καθώς η Ήμου μπορεί να ελέγξει σώματα, θα μπορούσε να πάρει την Γκάνκο και να πάει εκεί. Σωστά? Ναι, θα έλεγε κάποιος. Αλλά η θεωρία ενισχύει πως ξέρει η ευχή ότι είναι η Ήμου. Καθώς η μαγική δύναμη που της έδωσε μπορεί να κάνει τα άτομα να τα ελέγχει. Οπότε μπορεί να καταλάβει πότε η Ήμου είναι η Ήμου και πότε είναι ένα άλλο σώμα. Αυτό σημαίνει πως οι Γκοροσέι δεν μπορεί να κάνουν ευχή και γι' αυτό δεν τους στέλνει. Και αν έστειλαν η Ήμου κάποιον τυχαίο, τότε που να ξέρει. Μπορεί αυτός ο τυχαίος να ήθελε να σκοτώσει την Ήμου. Η θεωρία ενισχύει πως η Ήμου, επειδή ξέρει που είναι το One Piece, και θα ξέρει και πότε θα πάει ο Λούφι. Δηλαδή ότι η ευχή που έκανε να της δίνει τέτοια δύναμη που να μπορεί να βλέπει το μέλλον. Και όταν ο Λούφι θα πάει προς το One Piece, η Ήμου θα είναι εκεί πέρα. Και τότε θα ξεκινήσει ο πόλεμος. Όχι πριν βρει το One Piece, αλλά αφού βρει το One Piece. Ή βασικά όχι, πριν πάρει το One Piece θα ξεκινήσει ο πόλεμος. Αυτό σίγουρα δεν ισχύει, καθώς τότε ο Λούφι θα έπαιρνε το One Piece κατά τύχη, καθώς θα έπαιρνε να ήταν πολλοί πειρατές. Δεν πρόκειται ένας Γιόγκο να μπορούσε να κερδίσει όλη την κυβέρνηση, τουλάχιστον μόνος του. Γάμι το One Piece να ήταν απλά κρυμμένο. Σίγουρα θα υπάρχει κάποιος να το προστατεύει. Οπότε σκέφτομαι μήπως έχει βάλει ο Ρότζερ κάποιον αίτητο φύλακα. Πώς ήταν το ρομπότ που είχε ο Joy Boy. Θα μπορούσε ο Ρότζερ να είχε βάλει, όχι ο Ρότζερ συγκεκριμένα, να είχε πάει για να φτιάξουν ένα πολύ δυνατό ρομπότ για να φυλάει το One Piece. Οπότε ακόμα και αν ο Λούφι κερδίσει σε την Ήμου και πάει να πάρει το One Piece, να έχει και άλλον εχθρό απέναντί του, ώστε να δούμε και τη δύναμή του. Τώρα πείτε πως ισχύει αυτή η θεωρία, πείτε πως όλα αυτά που είπα ισχύουν, ποιο είναι το σωστό δεν έχω ιδέα. Και ο Λούφι πάει, βλέπει το One Piece και λέει το One Piece ωραία, τι ευχή να κάνω. Τι ευχή λέτε να έκανε. Αρχικά δεν νομίζω να έκανε κάτι μόνος του την ευχή. Σίγουρα θα ήταν και για το άλλο όλο το πλήρωμα. Οπότε υπάρχουν πολλά πράγματα. Σίγουρα θα μπορούσε να είναι το όνειρο που είχε πει ο Λούφι στο πλήρωμά του. Ένα όνειρο που δεν είδαμε ποτέ μάλιστα. Ένα όνειρο που ακόμα και σήμερα δεν ξέρουμε τι είναι. Τι λέτε, θα μπορούσε να γίνει? Ναι, μάλλον θα μπορούσε. Γιατί ακόμα δεν ξέρουμε τι είναι αυτό το όνειρο και αυτό το όνειρο να ήταν ένας πιο ειρηνικός κόσμος. Καθώς όλα τα πλήρωμα του Λούφι γέλασε όταν άκουσε αυτό το όνειρο. Οπότε, τι λέτε να ήτανε. Η θεωρία παρόλα αυτά λέει πως το όνειρο του Λούφι θα ήταν να κάνει όλο τον κόσμο ειρηνικό. Οκ, βγάζει νόημα. Αν και άλλοι υποστηρίζουν πως ο Λούφι ζήτησε ένα τραγούδι που θα ενώσει τον κόσμο. Και αυτή η θεωρία είναι και το θεωρώ χαζό, δεν ξέρω. Γιατί να ζητήσει ας πούμε ένα τραγούδι. Αν κάποιος είναι κουφός. όχι, πραγματικά σκεφτείτε. Έναν κόσμο που όλα είναι ειρηνικά απλά ακούγοντας ένα τραγούδι. Όλα πάνε τέλεια σε αυτούς που έχουν ακούσει το τραγούδι. Και να υπάρχει μόνο ένας κουφός. Οπότε η θεωρία λέει αυτό. Και λέει μάλιστα ότι ο Λούφι δεν θα πάρει το One Piece. Ότι η Ήμου θα ξαναπροσπαθήσει να κάνει ευχή, αλλά θα πεθάνει πριν την κάνει. Ή βασικά θα πεθάνει από την ευχή. Είναι περίεργη η θεωρία. Όπως είπα, δεν πιστεύω σε αυτήν. Και ακόμα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Αλλά ξέρουμε ότι υπάρχει το One Piece trailer για το Season 2 του Netflix. Βασικά, τη Season 2 του One Piece στο Netflix. Και είμαι full excited, αν και θα βγει το 26, δηλαδή είναι Netflix, μας το βγάζεις τώρα. Βγάλω το αν είναι, ξέρω εγώ, τον Νοέμβριο ή τον Σεπτέμβριο, γιατί πρέπει να μας το κάνεις αυτό. Τέλος πάντων, έχω hype για όλο το 2026, καθώς θα βγουν ταινιάρες. Οπότε αυτή ήταν η θεωρία, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε sub, γιατί δεν το αξίζει, για να κάνω και άλλες θεωρίες.
και αν θέλετε όντως να κάνω και άλλες ιστορίες, απλά γράψτε το όμως στα comments. Αυτά. Γεια σας!